Ρε Στέφανε, να κάνει όπισθεν ο Μίτσος. Να κάνει όπισθεν ο Μίτσος και να τον σπρώξετε. Για να σκάψει. Εκεί. Σιγά σιγά. Πρώτη. Όχι έχω γάμο την Παναγιώτα του. Εδώ. Άντε ρε κουλέ. Σπρώξτε τον τώρα. Τώρα. Θα τους γάμω το φτερό ρε μαλάκα. Όχι εγώ. Λοιπόν, φτιαράκι. Φτιαράκι λέω. Πάρ' το ίσια. Έλα εδώ. Ίσια πάρ' το. Φύγε Στέφανε, φύγε από εκεί. Δεν παίρνει. Δεν έχω τιμόνι ρε μαλάκα. Ρε δώσε ρε. Μα γάμα το, άστο, έχεις φτάσει κάτω. Πιάρι.